Άφησε στο Σφακιανάκι που αναγκάστηκε να κάνει προβολή για να εμποδίσει τον Ζέκα, ο οποίος κατάφερε να πάρει την κατοχή. Βίντρα, η σέντρα για τον Λέτο. Το σούτ από τον Κουίνσι, μπάλα στα δίχτυα. Στο 72. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ στο Σπύρος Λούις με το τρίτο γκολ του Κουίνσι φέτος στο πρωτάθλημα. Ο Βίντρα έκανε τη σέντρα. Η κεφαλιά του Λέτου, η μπάλα χτυπά πάνω στον Φιτανίδη και στρώνεται στον Κουίνσι που προλαβαίνει τους ποδοσφαιριστές του Ατρομήτου για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Ιτάνς. Και από μια άλλη οπτική γωνία το τέρμα του Κουίνσι. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι, καθότι έχει να μας μεταφέρει τις εικόνες από τον πάγκο του Παναθηναϊκού, οι οποίες έχω την εντύπωση, Νίκο, ότι αποτυπώνουν την πίεση που είχε αρχίσει να ασκεί η εικόνα της αναμέτρησης στους πράσινους. Έμοιαζε με ένα ξέσπασμα όλος ο πάγκος του Παναθηναϊκού κατευθείαν στον Κουίνσι, ακόμα και ο Κώστας